Φτάσαμε στο 5ο βίντεο της σειράς Φυσική αγωγή και αναπηρία και σημερινό μας θέμα είναι η νοητική υστέρηση. Η νοητική υστέρηση, σύμφωνα με τον Αμερικανικό Οργανισμό για την Νοητική Υστέρηση, είναι μια αναπηρία η οποία χαρακτηρίζεται από σημαντικούς περιορισμούς τόσο στην διανοητική λειτουργία όσο και στην προσαρμοστική συμπεριφορά, εμφανίζεται πριν από την ηλικία των 18 ετών και εκδηλώνεται σε ενοιολογικές, κοινωνικές και πρακτικές δεξιότητες. Επίσης, μπορεί να συνοδεύεται από κάποιο σύνδρομο και κατηγοριοποιείται σύμφωνα με το δίκτυο νοημοσύνης σε ελαφριά, μέτρια και βαριά νοητική υστέρηση. Η αιτία της, σύμφωνα με έρευνες, κατά το 1 τρίτο των περιπτώσεων είναι άγνωστη, ενώ τα υπόλοιπα 2 τρίτα φαίνεται ότι είναι περιγεννητικοί ή μεταγεννητικοί λόγοι. Όσον αφορά την εξωτερική εμφάνιση των ατόμων με νοητική υστέρηση, δεν υπάρχει κάποια διαφορά σε σχέση με τον τυπικό πληθυσμό, εκτός και αν συνοδεύεται από κάποιο σύνδρομο, το οποίο τα χαρακτηριστικά είναι συγκεκριμένα. Γενικότερα χαρακτηριστικά των ατόμων φαίνεται ότι είναι η δυσκολία τους στην επικοινωνία, την κοινωνικοποίηση, αλλά και στο να ανταπεξέλθουν σε καθημερινές δραστηριότητες, ενώ από την επαγγελματική μου εμπειρία έχω δει ότι είναι άτομα τα οποία είναι πάρα πολύ πρόσχαρα, θέλουν πάρα πολύ να σε γνωρίσουν και γενικά θέλουν και προσπαθούν να βρίσκουν τρόπους για όσο το δυνατόν περισσότερη επικοινωνία γίνεται. Επίσης, σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει δυσκολία για αυτοεξυπηρέτηση, για να οργανώσουν τη ζωή τους, αλλά και για να μετακινηθούν ώστε να κάνουν καθημερινές δραστηριότητες. Όσον αφορά τώρα τη φυσική τους δραστηριότητα με σκοπό την προαγωγή της υγείας τους, πρέπει να πληρούν τις συστάσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, όπως αυτές αναφέρθηκαν στο πρώτο βίντεο με θέμα τον αυτισμό, ενώ σε μερικές έρευνες και μελέτες φαίνεται ότι το κάνουν και σε άλλες ότι όχι, δεν τις πληρούν. Και αυτό ίσως είναι, όπως συμβαίνει και στον τυπικό πληθυσμό, αποτέλεσμα πολλών παραγόντων και πολλών επιρροών, όπως παραδείγματος χάρη μπορεί να είναι η έλλειψη προγραμμάτων εκγύμνασης στην περιοχή τους ή η έλλειψη καθηγητών ειδικής φυσικής αγωγής με τις απαραίτητες γνώσεις ώστε να μπορέσουν να τους εντάξουν σε ομάδες και σύνολα αθλητικών προγραμμάτων ή ακόμη και το να είναι η μορφή τους βαριά νοητική υστέρηση, οπότε αυτό να τους εμποδίζει σε πολύ σημαντικό βαθμό να είναι φυσικά δραστήριοι. Και σε αυτή την περίπτωση φυσικά και με βάση τα δικά τους όρια, ένας καθηγητής ειδικής φυσικής αγωγής μπορεί να τους εντάξει σε ένα πρόγραμμα εκγύμνασης, ώστε να έχουν τουλάχιστον τα απαραίτητα ωφέλη για την υγεία τους. Το πιο βασικό απ' όλα, ώστε να είναι σωματικά και φυσικά δραστήριοι όμως, φαίνεται να είναι το να υπάρχουν εκπαιδευτικοί ή γονείς ή κηδεμόνες οι οποίοι να τους προωθούν στο να συμμετάσχουν σε τέτοια προγράμματα, είτε είναι στο σχολείο είτε είναι εξωτερικά και επίσης σε οποιαδήποτε ηλικία, ειδικά σε περιπτώσεις που το ίδιο το άτομο δεν μπορεί να οργανώσει από μόνο του αυτή την δραστηριότητα και να οθήσει τον εαυτό του στο να συμμετάσχει. Αυτό φυσικά πρέπει να γίνεται γιατί βάσει των ερευνών τα άτομα με νοητική υστέρηση εμφανίζουν δυσκολίες στον κινητικό του συντονισμό, μικρότερη μυϊκή δύναμη, δυσκολία ελέγχου του σώματος και των δυνατοτήτων του, καθώς και επιφανειακή αναπνοή, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να επηρεαστεί η ψυχοκινητική τους ανάπτυξη σύμφωνα πάντα με περιβαλλοντικούς παράγοντες, την μορφή νοητικής υστέρησης, τον βαθμό δηλαδή στον οποίο υπάρχει, αλλά και την υποστήριξη που λαμβάνουν. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε εμείς ως καθηγητές ειδικής φυσικής αγωγής ότι όταν ένα παιδί με νοητική υστέρηση συμμετάσχει σε μία ομάδα και δεν μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτά που ζητάμε ως ομαδικά παιχνίδια ή δραστηριότητες, είναι πάρα πολύ πιθανό να αποξενωθεί και να νιώσει ότι δεν μπορεί να τα καταφέρει, να πέσει η αυτοεκτίμηση και η αυτοπεποίθησή του και έτσι να μην θέλει καν να καταβάλει προσπάθεια ώστε να συμμετάσχει. Και γι' αυτό το λόγο φυσικά είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε τις απαραίτητες προσαρμογές ώστε όλοι μαζί να μπορούν να συμμετάσχουν και όλοι να ωφελούνται από αυτό. Πριν περάσουμε όμως στις προσαρμογές, αξίζει να σημειωθεί ότι τα άτομα με νοητική υστέρηση παρουσιάζουν επίσης μειωμένη ισορροπία, στατική και δυναμική, δυσκολία στον προσανατολισμό και στην αναγνώριση των μελών του σώματος, δυσκολία στο να καταφέρουν να χαλαρώσουν
μειώσουν τους μίστους και στο να μιμηθούν. Έτσι λοιπόν, με βάση αυτές τις πληροφορίες, περνώντας στις προσαρμογές, το κυριότερο απ' όλα είναι όταν κάποιο άτομο με νοητική στέρηση συμμετάσχει σε μία ομάδα, είτε σε ένα μάθημα ένας προς έναν, να υπάρξει μία απλούστευση των ασκήσεων και των πληροφοριών, δηλαδή των οδηγιών που δίνουμε ώστε να τις εκτελέσει, με αποτέλεσμα να είναι ακόμα πιο ενεργή η συμμετοχή του και να ωφεληθεί από αυτό. Επίσης, όταν μιλάμε για ομαδούλα, οφείλουμε να προσαρμόσουμε τον τρόπο διδασκαλίας μας, αλλά και να βρούμε τρόπους να εντάξουμε το άτομο με νοητική στέρηση, με σκοπό να έχει τις ίδιες ευκαιρίες για επιτυχία μέσα στην ομάδα, αλλά και ισότιμη μεταχείριση με τους υπόλοιπους συμμετέχοντες. Επίσης, είναι σημαντικό να προωθήσουμε περιεχόμενο της αρεσκίας τους, αλλά και να εντάξουμε ασκήσεις χαλάρωσης ή διατάσεων με σκοπό να μπορέσουν να κατακτήσουν τον έλεγχο του σώματός τους και γενικά να μπορούν να χαλαρώσουν στο τέλος ενός μαθήματος. Τα παιχνίδια επίσης μπορούν να ενταχθούν σε κάθε ηλικία, έχοντας πάντα μέσα ασκήσεις οι οποίες να προωθούν την ανάπτυξη και βελτίωση των βασικών κινητικών δεξιοτήτων, αλλά και της λειτουργικότητας κάθε ατόμου, ενώ η προώθηση ασκήσεων και κινητικών παιχνιδιών τα οποία να απαιτούν την αλληλεπίδραση και τη συνεργασία μπορούν να έχουν ωφέλη και για τις δύο πλευρές, δηλαδή και για τα άτομα με νοητική στέρηση, αλλά και για τον τυπικό πληθυσμό. Και αυτό γιατί μαθαίνουν να συνεργάζονται, αλλά και να επικοινωνούν και γενικά να είναι πιο κοινωνικά, ειδικά όταν μιλάμε για άτομα με ή χωρίς νοητική στέρηση, τα οποία είναι λίγο πιο εσωστρεφή και λίγο πιο απομονωμένα. Έτσι, τα ωφέλη των ατόμων με νοητική στέρηση μέσα από τη συμμετοχή τους σε φυσικές και αθλητικές δραστηριότητες είναι αρχικά η βελτίωση της καρδιοαναπνευστικής αντοχής τους, της μυϊκής ενδυνάμωσης, της ισορροπίας, στατικής και δυναμικής, του κινητικού συντονισμού, αλλά και ο έλεγχος της αναπνοής. Έπειτα, μπορούν να κατακτήσουν και να βελτιώσουν τρόπους επικοινωνίας, αλληλεπίδρασης και συνεργασίας με τον τυπικό πληθυσμό, αλλά και τα τυπικά άτομα με τα άτομα με νοητική στέρηση, να καταφέρουν να επιτύχουν στόχους τους οποίους εμείς έχουμε θέσει βάσει των αναγκών τους μέσα από την ψυχαγωγία και τη διασκέδαση, αλλά και να μειώσουν το σωματικό τους βάρος και την καθιστική ζωή. Τέλος, μπορεί να βελτιωθεί γενικά η καθημερινότητά τους, εφόσον μπορούν να βελτιώσουν τους τομείς της αυτοεξυπηρέτησής τους, την μετακίνησή τους, την κοινωνικοποίηση, αλλά και την ανταπόκριση σε καθημερινές δραστηριότητες. Αυτό λοιπόν ήταν το 5ο επεισόδιο της σειράς Φυσική Αγωγή και Αναπηρία με θέμα την νοητική στέρηση. Περιμένω τα δικά σας σχόλια, απόψεις και εμπειρίες, τα οποία μπορείτε να αφήσετε κάτω από το βίντεο, είτε να μου στείλετε σε προσωπικό μήνυμα στις σελίδες μου στο Facebook και στο Instagram που θα υπάρχουν από κάτω. Επίσης, θα ήθελα να ακούσω δικές σας απόψεις, πράγματα τα οποία θέλετε εσείς να προσθέσετε και τα θεωρείτε σημαντικά ώστε να μπορέσουμε να προωθήσουμε μια πιο δραστήρια ζωή στα άτομα με νοητική στέρηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο της σειράς. Γεια σας!